Το θέμα της υγείας είναι το πιο ύψιστο, το πρώτιστο αγαθό. Απόδειξη γι' αυτό είναι ότι παγκοσμίως αναγνωρίστηκε ο όρκος του Ιπποκράτη ως όρκος όλων των γιατρών που θέλουν να σέβονται την επιστήμη τους και την ευθύνη τους απέναντι στους συνανθρώπους τους. Σε εμάς στην Ελλάδα από την αρχαιότητα έως σήμερα παρέμεινε η ευχή. Υγείαν χαίρε, για χαρά. Ό,τι και να πούμε, αυτό πιστοποιεί ότι από την αρχαιότητα έως σήμερα ο ελληνικός λαός θεωρεί ότι η υγεία αποτελεί το πρώτιστο, το ύψιστο αγαθό. Στην πράξη, πώς συμπεριφέρεται και από παλιά, αλλά η σημερινή κυβέρνηση, είναι ότι φτάσαμε στο σημείο να πεθαίνουν οι άρρωστοι πριν φτάσουν στο νοσοκομείο. Δηλαδή οι ατυχήσαντες, έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις, συμφωνώ σε όλα είπανε οι συνάδελφοί μου και επιπροσθέτω, γάζες δεν έχουν τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας. Και το πρόβλημα είναι ότι ο Υπουργός, ο αγαπητός Υπουργός, προσπαθεί να λύσει το πρόβλημα εκ των ενόντων με συμπτύξεις νοσοκομείων, κέντρων υγείας. Δεν θα αρνηθώ ότι η αναδιάρθρωση των νοσοκομείων δεν είναι μία λύση. Δεν έχω αντίρρηση γι' αυτό. Το πρόβλημα είναι, μπορεί να λυθεί το θέμα με τα μέσα που έχει? Εδώ είναι το πρόβλημα. Όχι. Δεν πρόκειται. Σε καμιά απολύτως περίπτωση. Εάν δεν γίνει η επανάσταση, ότι πρώτο και κύριο είναι η υγεία, άρα χρειάζεται στα δημόσια οικονομικά ένας εξορθολογισμός. Δηλαδή, χρειάζεται να καταργηθούν ορισμένα άχρηστα υπουργεία. Τι χρειάζεται το Υπουργείο Βορείου Ελλάδος? Θα πούνε μερικοί, διότι και τα λοιπά. Ας τα αφήσουμε αυτά, είναι όλα αστιότητες.